Κύριε Επίτροπε, πρώτα πρώτα, πολλοί ήταν επικριτικοί για τα όσα είπα. Αποδέχομαι την κριτική. Η επιλογή των λέξεων ήταν ατυχής. Κάποιοι προσευλήθησαν και λυπούμε γι' αυτό. Βέβαια, το μήνυμα ισχύει ότι για να μπορέσουμε να οικοδομήσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει όλοι να λάβουν τις ευθύνες τους, θα πρέπει να τηρούν τα συμπεφωνημένα, τα πλαίσια και έτσι χέρι-χέρι να προχωρούμε μαζί και έτσι να ενδυναμώνουμε την ελληνική στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και την Ευρωζώνη. Αυτό θα ήθελα να αφήσω ως παρακαταθήκη με αυτές τις διατυπώσεις. Οπότε τώρα κάνοντας μια αναδρομή τα τελευταία 4-5 χρόνια, νομίζω ότι τώρα η Ευρωζώνη είναι πολύ καλύτερη από όταν ανέλαβα τα κοντά μου, γιατί τώρα βγαίνουμε από το τούνελ της κρίσης και πάρα πολλά κράτη-μέλη τώρα είναι στο δρόμο της ανάπτυξης. Οι παρατηρήσεις μου, επαναλαμβάνω, αφορούσαν την ευθύνη όλων των κρατών μελών, όχι ορισμένων. Δόθηκε η εντύπωση ότι αφορούσαν συγκεκριμένους και λυπούμε γι' αυτό. Δεν ήταν αυτό η πρόθεσή μου. Πιστεύω ότι όλοι μας θα πρέπει να λάβουμε την λόγω ευθύνη. Τώρα, μία παρατήρηση που αφορά τις προσωπικές μου απόψεις για την εξέλιξη του μηχανισμού σταθερότητας. Νομίζω ότι μπορεί να διαδραματίσει πιο σημαντικό ρόλο και τότε που είπαμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν θα συμμετάσχει στα προγράμματα. Όχι, δεν τους εξαιρώ από το να συμμετάσχουν στα μελλοντικά προγράμματα. Νομίζω ότι θα χρειαστούμε ίσως άλλα προγράμματα, αλλά φοβάμαι ότι ο μηχανισμός σταθερότητας μπορεί να παίξει έναν σημαντικό ρόλο προς αυτή την κατεύθυνση. Όχι, δεν θέλω να απεκδίεται ευθύνες στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αλλά νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα πρέπει να είναι πρωτοπόρος, να είναι η φύλαξη του συμφώνου όσον αφορά αυτούς τους κοινούς μας κανόνες. Τώρα, όσον αφορά την Ελλάδα, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μπορεί να έχει την υπόσχεσή μου ότι θα πρέπει να κλείσει η υπόθεση τον Μάιο. Θα πρέπει να καταβάλουμε ό,τι προσπάθεια μπορεί να γίνει, γιατί έχει υποχωρήσει ο ρυθμός αύξησης της ανάπτυξης. Θα πρέπει να συνεχιστεί ο θετικός ρυθμός ανάπτυξης, κυρία Πρόεδρε. Σας υπόσχομαι προσωπικά. Θα επανέλθω εδώ στο Κοινοβούλιο το συντομότερο δυνατόν και θα υπάρχει μια δίκαιη συμφωνία για την Ελλάδα. Τώρα συζητάμε αυτό το πακέτο, αυτή την δέσμη. Δεν θέλω να είναι η ουσία, να είναι η λιτότητα. Θέλουμε περισσότερη ανάπτυξη και οτιδήποτε προκύψει από αυτά θέλουμε να επενδυθεί στην Ελλάδα. Θέλουμε πάλι κάποιες πρωτοβουλίες για την Ελλάδα που χρειάζονται τόσο πολύ. Μάλιστα, αυτά θα τα συζητήσουμε. Και το χρέος. Η ανακούφιση του χρέους θα γνωρίσει μια λύση. Αυτά ήδη στο Eurogroup πέρσι τα συζητήσαμε και δεσμευθήκαμε να επανέλθουμε σε αυτό το θέμα της βιωσιμότητας. Γιατί μόνο έτσι η Ελλάδα μπορεί να επιστρέψει σε μια βιώσιμη διαδρομή και σε ένα βιώσιμο μέλλον, η Πρόεδρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πέρα στη συζήτηση.